Γεια σου, Άκη. Γεια χαρά. Καλώς ήρθες στην Κύπρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς σας βρήκα. Θέλω να μου πεις για αρχή πώς περνάς καθ' όλη τη διάρκεια του tour σου εδώ, πώς σου φαίνεται η Κύπρος και πώς σου φαίνεται το κοινό της Κύπρου. Κοίταξε. Περνάω πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω, γιατί έχω φίλους εδώ πέρα που γνωριζόμαστε κυρίως από το break που χορεύουμε. Γενικά γνώρισα αρκετά παιδιά στην Κύπρο και περνάω υπέροχα, δεν μπορώ να πω. Πάρα πολύ αγάπη, πολύ ζεστασιά και φιλοξενία απίστευτη. Όπου και να πήγαμε, δηλαδή, η φιλοξενία ήταν τρομερή. Το κοινό είναι πολύ ωραίο, να σου πω την αλήθεια. Και κατάλαβα ότι επειδή δεν το βλέπουν συχνά, δεν βλέπουν συχνά αυτό το πράγμα, δεν το έχουν συχνά εδώ πέρα, τους λείπει. Και το διψάνε για να έχουν ένα live, μια συναυλία από κάποιον που γουστάρουν. Γιατί καλώς ή κακώς, από ό,τι κατάλαβα στην Κύπρο υπάρχουν μόνο, δηλαδή στην επιφάνεια, στον κόσμο, είναι μόνο οι πιο εμπορικές μουσικές και όχι κάτι ποιοτικότερο για την άποψή μου, έτσι. Κατά την άποψή μου. Κατά τα άλλα, ήταν υπέροχοι όλοι. Όποια να πήγαμε, κάθε πόλη είχε διαφορετική μαγεία. Δεν μπορείς να συγκρίνεις τον κόσμο, καταλαβες. Με διαφορά ότι στη Λεμεσό ήταν πάρα πολύ τρελή. Αλήθεια. Είναι η αλήθεια, δεν μπορώ να το κρύψω, έτσι. Ήταν τα παιδιά τρελαμένα. Δηλαδή αυτό που έζησα εκεί πέρα και είδα ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενα με τίποτα. Με ξαφνιάσανε και από την αρχή μέχρι το τέλος είχαν κάτι να κάνουν, δηλαδή τρελό, που να πω τι κάνουν αυτοί. Είναι καλά. Αυτό ήταν υπέροχο. Γενικά πέρασα πάρα πολύ καλά. Οκ, νέο site και νέος δίσκος. Θέλω να μου πεις τι μηνύματα θέλεις να περάσεις στο κοινό σου με τη νέα σου δουλειά. Ναι, λοιπόν, το νέο μας site λέγεται 12p.gr. Ο νέος δίσκος λέγεται Σήμερα και κατά κάποιο τρόπο στο σύνολό του θέλει να δείξει πως ζούμε για το σήμερα. Δηλαδή, προβλήματα έχουμε όλοι, λίγα ή πολλά αναλόγως στον καθένα μας. Άλλοι σοβαρά, άλλοι λιγότερα σοβαρά. Απλά το ζήτημα του δίσκου είναι λίγο πιο κοινωνικό, στο ότι αν θέλεις να κάνεις λίγο καλύτερο τον κόσμο, ξεκινά από τον ίδιο στον εαυτό. Δηλαδή, μην περιμένεις να αλλάξει ο κόσμος από μόνος του. Γιατί όλοι λένε εγώ θα αλλάξω τον κόσμο, εγώ θα αλλάξω τον κόσμο, εγώ θα αλλάξω τον κόσμο. Το μήνυμα που θέλω να τους περάσω είναι ότι αν θες ένα καλύτερο αύριο, πάλεψε σήμερα γι' αυτό. Γι' αυτό λέγεται και ο δίσκος Σήμερα. Οπότε προσπάθησε να κάνεις τον εαυτό σου λίγο καλύτερο. Και αν ο καθένας από εμάς κάνει τον εαυτό του λίγο καλύτερο, θα μπορέσει να κάνει και την κοινωνία του καλύτερη. Γιατί ο ένας θα γίνουν 2, οι 2 5, οι 5 10 και σιγά σιγά θα δημιουργηθεί ένας πυρήνας που θα μπορέσει να δημιουργήσει μια καλύτερη κοινωνία. Παρ' όλα αυτά ο δίσκος έχει μέσα και χαβαλέ, έχει και πιο εσωτερικά κομμάτια. Μουσική είναι. Η μουσική δεν μπορείς να έχεις μόνο μια θεματολογία στη μουσική γενικά, αν εκφράζεις και παίρνεις έμπνευση από πράγματα γύρω σου, έτσι. Οπότε ο δίσκος λέγεται Σήμερα και έχει λίγο απ' όλα, από το πώς ζούμε στις μέρες μας. Μας αρέσει. Από το 12 μέχρι το σήμερα, τι έχει αλλάξει? Πολύ καλή. Από το 12 μέχρι το σήμερα έχουν αλλάξει πάρα πολλά, όχι τόσο στη μουσική όσο μέσα μου. Δηλαδή, όταν έγραφα το 12 ήμουνα σε μια άλλη κατάσταση της ζωής μου. Ήμουνα σε μια λίγο πιο περίεργη κατάσταση. Συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Άσχημα. Που με μπερδέψανε, με φτάσανε σε σημείο που να σκέφτομαι διαφορετικά το τι γίνεται γύρω μου. Πάρα πολλές δυσκολίες οικογενειακές. Διάφορα πράγματα που με ρίξανε για αρκετό καιρό κάτω. Και το 12 ήταν για μένα στην ουσία ένας τρόπος να μπορέσω να βγω από αυτό το σκοτάδι που είχα πέσει και που με ρίξανε κάτω, οι καταστάσεις στη ζωή μου. Οπότε ήταν ένας δίσκος πιο εσωτερικός και γι' αυτό είχε και ένα άλλο ύφος. Λίγο πιο σκοτεινό, λίγο πιο βαθύ. Το Σήμερα ήταν η στιγμή που βγήκα από το σκοτάδι και βγήκα στο φως μου πάλι, καταλαβες. Οπότε μετά από τον προβληματισμό του 12 ήρθε το Σήμερα. Που το Σήμερα είναι η λάμψη, είναι η ελπίδα, είναι το φως και είναι ένα καλύτερο αύριο. Οπότε και μουσικά ακόμα αν το πάρεις, έχουν διαφορές στο ότι όσο μεγαλώνω εξελίσσομαι. Και εγώ σε στίχο και αυτά που πιστεύω και γράφω, αλλά και η μουσική μου. Οπότε πιστεύω ότι το Σήμερα είναι μια καλή εξέλιξη του 12, του δίσκου. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο έτσι τώρα για το ξεκίνημά σου? Ναι. Ξεκίνησα σε αρκετά μικρή ηλικία.
να ασχολούμαι με αυτό που λέγεται hip hop. Okay. Επειδή είναι μια πολύ μπερδεμένη έννοια και ο κόσμος πιο πολύ δεν τη γνωρίζει και είναι λογικό να μην γνωρίζει, εντάξει, δεν χρωστάει κανείς να μάθει τι είναι το hip hop. Είναι μια κουλτούρα η οποία περιέχει 4 στοιχεία. Είναι το MCing, αυτό που κάνω εγώ, το να τραγουδάς, δηλαδή το να κάνεις rap. Είναι το DJing, που είναι ένας DJ, δεν είναι απλά ένας άνθρωπος που κάνει φου που νομίζουν ότι τι κάνει αυτός εκεί πέρα, ότι σκρατσάρει τους δίσκους και τους γρατζουνάει. Είναι η ραχοκοκαλιά του hip hop. Χωρίς το DJ δεν θα μπορούσες να έχεις αυτούς που τραγουδάνε. Αν δεν υπήρχε ο DJ να δώσει το ρυθμό και τη μουσική, ούτε θα χόρευαν τα παιδιά, που είναι τα B-boys, που είναι η επόμενη κατηγορία, αλλά ούτε θα υπάρχουν και αυτοί που τραγουδούσαν. Οπότε ο DJ είναι από τους πιο σημαντικούς και δυστυχώς δεν παίρνει την επιβράβευση που θα έπρεπε να παίρνει. Τέλος πάντων. Το τρίτο στοιχείο είναι το B-boying, το breakdance δηλαδή ανά τον κόσμο. Και το τέταρτο στοιχείο είναι το graffiti. Ή graffiti, όπως θέλει ο καθένας να το πει. Ένας τόνος κάνει τη διαφορά, αλλά η ουσία είναι ίδια. Αυτό που παρατηρώ είναι ότι εγώ από μικρό παιδί μεγάλωσα μέσα σε αυτό. Δηλαδή ήμουν από τα τυχερά παιδιά που στις χρονιές που ήμουν εγώ πιτσιρικάς και γινόμουν έφηβος, στην πόλη μου υπήρχε και στην περιοχή μου υπήρχε πάρα πολύ. Ήταν πολύ έντονο το στοιχείο του hip hop. Δηλαδή, πολύ graffiti, παντού break, δηλαδή ήταν παντού. Οπότε, εγώ ένιωσα την ανάγκη, επειδή πάντα ένιωθα διαφορετικός από τα υπόλοιπα παιδιά. Έτσι, όχι γιατί ήμουν ξεχωριστός ή ήμουν πιο σπουδαίος. Απλά ένιωθα περίεργα. Δεν ένιωθα σαν τα υπόλοιπα παιδιά. Δεν ήθελα να κάνω αυτό που κάνουν τα υπόλοιπα παιδιά. Οπότε, ήταν εύκολο να μπω, αν θέλω, σε αυτό το πράγμα που λέγεται κουλτούρα του hip hop. Σιγά σιγά άρχισα να κάνω graffiti. Από το graffiti γνώρισα και άλλα παιδιά. Που από εκεί σιγά σιγά μετά άρχισαμε να γράφουμε τους πρώτους μας στίχους δειλά-δειλά σαν πιτσιρικάδες. Ξέρεις τώρα, γιατί όταν ακούς κάτι που σε εκφράζει τόσο πολύ, θες να το κάνεις κι εσύ. Και ξεκινήσαμε πολύ σιγά, σαν μικρά παιδιά, ξέρω εγώ, τα οποία θέλανε να καταφέρουν κάτι το οποίο ήταν να εκφραστούν απλά. Γιατί νιώθαμε μειονεκτικά, διότι οι άνθρωποι μας δείχνανε το δάχτυλο. Γιατί τη δεκαετία του 90 στην Ελλάδα, ας πούμε, αυτό που λέγεται hip hop δεν υπήρχε. Ήμασταν οι πρώτοι που υπήρχε μάλλον πιο παλιά, αλλά ήταν πολύ λίγοι και δεν μπορούσαν ποτέ να το βγάλουν προς τα έξω. Εμείς ήμασταν η γενιά που μας δείχνανε το δάχτυλο και μας δείχνανε και μας κοροϊδεύανε και μας λέγανε να, αυτοί, δες πώς συντείνονται, κοίτα πώς φοράνε τα παντελόνια τους, κοίτα πώς φοράνε τα καπέλα τους. Και όλο αυτός ο κοινωνικός ρατσισμός μας έκανε να θέλουμε να εκφραστούμε και να πούμε ότι δεν είμαστε κατώτεροι. Δεν είμαστε παιδιά ενός κατώτερου Θεού, όπως λένε, επειδή απλά είμαστε διαφορετικοί. Και μέσα με όλο αυτό, δηλαδή με το να προσπαθούμε να περάσουμε κάποια μηνύματα με τα γκραφίτι μας, είτε με τα τραγούδια μας, άρχισε αυτό το πράγμα να γίνεται μια ιδέα και να γίνεται μια παρέα που να δένει τους ανθρώπους. Οπότε ξαφνικά ήμασταν αρκετά άτομα και μεγαλώναμε μαζί, κάνοντας αυτό που αγαπάμε. Βέβαια στην πορεία, έτσι πως είναι η ροή των πραγμάτων, η φυσική ροή των πραγμάτων, κάποιοι φύγανε, κάποιοι διαλέξανε να ασχοληθούν με κάτι άλλο, κάποιοι μείναν πιστοί σε αυτό που κάνουμε. Εγώ ήμουν από τους λίγους που έμεινα πιστός σε αυτό που κάνω, γιατί το αγαπούσα πάρα πολύ. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ, η αλήθεια είναι, να κάνω μουσική, γιατί δεν μου δόθηκε ποτέ η ευκαιρία ανοιχτά. Δηλαδή, ενώ ήξερα πάρα πολύ κόσμο, δεν μπορούσα να κάνω κάτι μόνος μου, ούτε είχα τα χρήματα και ούτε είχα και τις γνώσεις για να μπορέσω να φτιάξω ένα στούντιο στο σπίτι μου και να μπορώ να ηχογραφώ. Και δεν είχα την ευκαιρία να πηγαίνω στο στούντιο να πληρώνω. Δεν είχα αυτά τα χρήματα για να το κάνω και ντρεπόμουν να ζητήσω από τους γονείς μου για να πάω. Όταν οι άνθρωποι δουλεύανε σκληρά για να βγάζουμε το μήνα μας, ρε παιδί μου, το σπίτι, το ενίκιο, όλα, να πηγαίνω εγώ να τους ζητάω λεφτά για να πηγαίνω να τραγουδάω. Αλλά βρήκα τον τρόπο μου, πήγαινα σε σπίτια φίλων, βοηθούσαν κάποιοι, μου κλείναν τις πόρτες. Αλλά δεν έχει σημασία όλο αυτό, ας μην το κάνουμε μελό. Το θέμα είναι ότι το γούσταρα αυτό που έκανα, το αγαπούσα πάρα πολύ και το έκανα για την πάρτι μου πρώτα απ' όλα και για τους φίλους μου. Για τους 10 φίλους μου που ηχογραφούσα μια κασέτα κακής ποιότητας βέβαια, γιατί ήταν σε σπίτι ηχογραφημένο, και την έδινα στους φίλους μου και την ακούγαν και μου λέγανε πω είναι πολύ ωραίο, εμένα αυτό το πράγμα μου αρκούσε. Από εκεί και πέρα περάσαν πολλά χρόνια χωρίς να μπορέσω να έχω κάποια αναγνώριση, ούτε από κοινό, ούτε από κανέναν. Απλά οι φίλοι από 5 έγιναν 10, ή 10, 20, ή 20-30 και πάει λέγοντας. Ώσπου έφτασε μια φάση που γύρισε ο φίλος μου ο Crazy από την Αμερική, που ήταν για χρόνια, και άνοιξε ένα στούντιο, το Dope Beat Studios.
Όπου εκεί μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω για πρώτη φορά μια πιο σοβαρή δουλειά, που να μπορώ να τη βγάλω στον κόσμο κι εγώ, ξέρεις, ήσυχος. Γιατί οι προηγούμενες δουλειές ήταν ποιοτικά σε ήχο, επειδή δεν ήταν ηχογραφημένες σε στούντιο, ήταν λίγο κακές. Οπότε μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω κάτι επιτέλους σοβαρό. Και εκεί έγινε το ξεκίνημα, γιατί εγώ δεν πίστευα ποτέ ότι θα μπορέσει να φτάσει ως εδώ όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, το να με μάθει τόσος κόσμος, το να μπορώ να ταξιδεύω στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στο εξωτερικό πλέον που έχει Έλληνες για να πάω να τραγουδήσω, ούτε καν το φανταζόμουν ότι μπορεί να συνέβαινε κάτι τέτοιο. Σε καμία περίπτωση. Τέλος πάντων, αυτό άρχισε το πράγμα σιγά σιγά να δουλεύει μόνο του μετά. Βγήκαν κάποια βίντεο κλιπ. Είχα στήριξει αρκετοί από φίλους, πρώτα απ' όλα από φίλους, από άλλα συγκροτήματα κάποια. Τους VP, τον Εισβολέα, τον DJ The Boy, εκείνη την εποχή. Νιώθεις τυχερός που ζεις το όνειρό σου, αλλά παράλληλα ζεις και από το όνειρό σου? Ναι. Θεωρώ πως είναι ευλογία το να μπορείς να ζεις από αυτό που αγαπάς. Γιατί στις μέρες μας είναι πάρα πολύ σπάνιο και πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις αυτό που αγαπάς και να βγάζεις τα προς το ζήν σου. Γιατί για παράδειγμα η κοινωνία και οι γονείς πιέζουν τα παιδιά όταν είναι ένα παιδί 18 χρονών. Ας πούμε στην Κύπρο πάει φαντάρος και κατευθείαν τον πιέζεις να βρει δουλειά, να μάθει τι θα γίνει στη ζωή σου, τι θα κάνεις. Όταν είσαι μικρό σε ηλικία, ακόμα το μυαλό σου σκέφτεται, ψάχνεσαι, δεν μπορείς να ξέρεις τι πραγματικά θες να κάνεις στη ζωή σου. Οπότε ακόμα και πολλοί φίλοι μου και γνωστοί μου και πολλοί κόσμος που μου συζητάω μου λένε ότι ξέρεις τι ρε φίλε, δεν γουστάρω αυτό που κάνω για να δουλεύω. Θα ήθελα να κάνω αυτό. Αλλά η κοινωνία τους έχει κάνει έτσι ώστε να μπορούν να τους πιέζουν, ώστε να κάνουν κάτι το οποίο δεν θέλουν και να το κάνουν σαν σκλάβοι για να ζήσουν. Εγώ απ' την άλλη έχω κάνει διάφορες δουλειές. Δεν μπορούσα να βγάζω πράγματα προς το ζήτημα από τη μουσική. Έχω μοιράσει διαφημιστικά φυλάδια, έχω δουλέψει σερβιτόρος πολλά χρόνια, έχω δουλέψει σε μαγαζί με ρούχα σαν πολιτής. Έχω κάνει κι άλλα. Δεν ήμουν πάντα. Δεν ζούσα πάντα από τη μουσική και ούτε είχα σκοπό να ζήσω από τη μουσική. Αυτό το πράγμα ήρθε μόνο του. Ειλικρινά για μένα είναι ευτυχία το να μπορώ να κάνω αυτό το πράγμα, να μπορώ να στηρίζω τους γονείς μου από αυτό που αγαπάω. Δηλαδή, αλλά από αυτό που αγαπάω αυτούσιο. Όχι να το αλλάξω. Καταλαβες, να το αλλάξω για να μπορέσω να πουλήσω και να βγάλω χρήματα. Κάνω αυτό που κάνω και όποιος γουστάρει και το αγαπάει μπορεί να με στηρίξει. Δεν λέω ψέματα για τον εαυτό μου, δηλαδή δεν προσποιούμε κάτι για να γίνω αρεστός ώστε να μπορέσω να βγάλω χρήματα. Ούτε ξεπουλάω αυτό που κάνω. Αυτά που έλεγα πιο παλιά, αυτά λέω και τώρα, τα ίδια είναι τα πιστεύω μου και νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που μπορώ να κάνω αυτό που αγαπάω και να βγάζω τα προς το ζήν μου και να μπορώ να στηρίζω τους φίλους μου και τους ανθρώπους που με στηρίζουν και αυτοί και να κάνουμε αυτό που αγαπάμε όλοι μαζί παρέα. Τι συμβουλή θα έδινες σε ένα νέο καλλιτέχνη, σε ένα νέο παιδί που τώρα κάνει τα πρώτα του έτσι βήματα στο χώρο της hip-hop σκηνής? Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ είναι ότι χαμηλά τη μύτη. Χαμηλά γιατί είναι πολύ εύκολο να ψωνιστείς και να το παίξεις καμπόσος και κάποιος. Μπορεί για μένα να το λένε κάποιοι αυτό, κατάλαβες, μπορεί κάποιοι να λένε εδώ δέκατος τη βλέπει κάπως. Εγώ είμαι αυτός που είμαι, νιώθω όπως νιώθω, κάνω αυτό που κάνω, απλά δεν με ενδιαφέρει, δεν προσποιούμε κανέναν και τίποτα. Και όποιος θέλει μπορεί να το δει αυτό το πράγμα, να τα διασταυρώσει και να δει ποιος είμαι και αν όντως είμαι αυτός που λέω. Αυτό που θέλω να πω στα παιδιά είναι ότι θέλει αγάπη για αυτό που κάνεις. Δηλαδή αγάπη και πολλή προσπάθεια. Τίποτα δεν γίνεται από μια μέρα στην άλλη. Θέλει υπομονή και θέλει δουλειά. Δηλαδή για να δώσεις στον κόσμο υλικό που να μπορέσει να γίνει αρεστό, θα πρέπει να έχει μια ποιότητα το υλικό. Δεν μπορείς από τη μια μέρα στην άλλη να γράφεις κομμάτια και να περιμένεις να τα ακούσει ο άλλος. Εγώ ας πούμε πριν βγάλω κάτι στο κοινό περίμενα τουλάχιστον 7 χρόνια. Γιατί θεωρούσα ότι αυτό το πράγμα που έκανα, οι φίλοι μου το γουστάρανε, αλλά εγώ πίστευα πως δεν ήταν αρκετό για να βγει στον κόσμο. Γιατί ήμουν αντικειμενικός απέναντί μου. Έβαζα, άκουγα και έλεγα, καλό είναι, αλλά δεν μπορείς να το δώσεις στον κόσμο αυτό το πράγμα να το ακούσει. Δεν είναι ακόμα έτοιμο. Είναι σαν να έχεις ένα φρούτο που πρέπει να οριμάσει για να το φας. Αν το κόψεις νωρίς και το φας άγουρο, δεν θα σ' αρέσει. Θα πεις, τι είναι αυτό, και θα το πετάξεις. Αν το αφήσεις όμως να οριμάσει και το φας την ώρα του και είναι νόστιμο, θα το ξαναφάς το φρούτο αυτό. Οπότε, σε οτιδήποτε και αν κάνεις, είτε είναι break, είτε είναι rap, το ζήτημα είναι να δουλεύεις αυτό που κάνεις, να προσπαθείς, να αφιερώνεις τον εαυτό σου και να το κάνεις με αγάπη.
και να μην περιμένεις με τη μία ότι θα πετύχεις. Γιατί πριν έρθει η επιτυχία, έρχονται πάρα πολλές αποτυχίες. Και αν με τις αποτυχίες λυγίσεις και τα παρατήσεις, σημαίνει ότι δεν ήσουν για να κάνεις αυτό το πράγμα. Μιας και μίλησες για επιτυχία, θέλω να μου πεις ποιο θεωρείς ότι είναι το συστατικό της επιτυχίας, αν θες, του 12ου, και κάνει τον κόσμο έτσι να σε ακολουθεί, να έχεις φανατικό κοινό. Αυτό δεν μπορώ να το κρίνω εγώ. Αλήθεια δεν μπορώ να το κρίνω εγώ, γιατί δεν έχω μυστικό συστατικό. Απλά κάνω αυτό που λέω αυτά που νιώθω. Και πολλές φορές δεν αρέσουν αυτά που λέω. Αλλά λέω απλά αυτό που νιώθω και αυτό που πιστεύω και σκέφτομαι. Δηλαδή, δεν βάζω φίλτρα σε αυτά. Δεν θα το κάνω. Αν σκεφτώ κάτι το οποίο είναι σκληρό και ομό, θα το πω σκληρό και ομό. Δεν θα του βάλω φίλτρα ώστε να το πω στον κόσμο να μην του ενοχλήσει και πολύ. Ή αν είναι να ενοχλήσει κάποιον, κατάλαβες. Αυτό έμαθα να κάνω σε όλη μου τη ζωή και σαν άνθρωπος, έτσι. Γιατί αυτό ξεκινάει από το χαρακτήρα σου σαν άνθρωπος και μετά μεταφέρεται στη μουσική σου. Αυτό ξέρω σαν άνθρωπος να κάνω. Μπορεί να μην αρέσει καμιά φορά, αλλά απαιτώ να μου τα λένε και εμένα έτσι. Δηλαδή, όταν είμαι κάπου λάθος, θα παραδεχτώ ότι είμαι λάθος. Δεν θα σε πείσω με το ζόρι ότι είμαι σωστός, αρκεί να μου δώσεις επιχειρήματα για αυτό που θα μου πεις. Οπότε, γράφω τη μουσική μου, γράφω αυτό που νιώθω, γράφω αυτό που πιστεύω και το λέω. Είναι απλό για μένα. Είναι απλό, αλλά το απλό είναι και δύσκολο. Τα πιο απλά πράγματα στη ζωή μας είναι και τα πιο δύσκολα. Οπότε κάνω αυτό που νιώθω απλά και το βγάζω όσο απλά το πιστεύω. Θέλω τώρα να σκεφτείς και να μου πεις ένα ξένο κομμάτι που έχει ζηλέψει πάρα πολύ και θα ήθελες να το έχεις πει εσύ. Πω, τι μου βάζεις τώρα. Ξέρεις τώρα, αυτό για να το σκεφτώ πρέπει να βάλω το μυαλό μου μέσα σε ένα θησαυροφυλάκιο τεράστιο που έχω από κομμάτια. Γιατί είναι πάρα πολλά τα κομμάτια που αγαπάω και δεν μπορώ να ξεχωρίσω ένα κομμάτι αυτή τη στιγμή. Το πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό? Ειλικρινά δεν μπορώ. Πώς χτυπάει το κινητό σου? Πώς χτυπάει το κινητό μου? Με ήχο κινητού. Δεν έχω βάλει τίποτα, γιατί να σου πω κάτι. Όλη μέρα ακούω μουσική. Όλη μέρα ακούω μουσική, οπότε άμα χτυπούσε... Ξέρεις γιατί δεν το κάνω? Γιατί τα αγαπημένα μου τραγούδια κανένα 2 φορές τα έβαλα στο κινητό μου και στο τέλος κατέληξα να τα μισώ. Γιατί χτυπούσαν όλη μέρα και έλεγα δεν θέλω να το ξανακούσω ποτέ αυτό το κομμάτι. Οπότε το έχω βάλει ένα ήχο κινητού κλασικό, ώστε να μην συγχαίρομαι τα κομμάτια που αγαπάω. Παρ' όλα δεν μπορώ, ειλικρινά δεν μπορώ να σου πω ένα κομμάτι, δεν μπορώ να διαλέξω ένα αυτή τη στιγμή, δεν έρχεται στο μυαλό μου κάτι. Οκ. Κεφάλαιο γυναίκες τώρα. Θέλω να μου πεις αν θεωρείς ότι έχει ή αν έχεις παρατηρήσει ότι έχεις περισσότερες κατακτήσεις τώρα που είσαι τόσο δημοφιλής πλέον. Δυστυχώς, αυτό το κοίταξε να δεις. Παράπονο δεν έχω. Στη ζωή μου πάντα είχα επιτυχίες. Δεν είναι, γιατί πιστεύω ότι κατά κύριο λόγο είναι άμα αξίζει να μιλάς και να φέρεσαι. Οκ, σίγουρα η εξωτερική εμφάνιση παίζει ένα ρόλο. Δεν το συζητάμε αυτό. Απλά άμα αξίζει να φέρεσαι και να μιλάς, είναι το ίδιο, έχεις τα ίδια αποτελέσματα. Τέλος πάντων, ναι, σίγουρα υπάρχει. Απλά εμένα δεν με πειράζει και δεν με απασχολεί. Δεν περίμενα ποτέ να γίνω γνωστός για να έχω επιτυχία στις γυναίκες, καταλαβες. Έχω μάθει να είμαι αρεστός για αυτό που είμαι. Σαν Άκης, δηλαδή, αν είναι να έχω γυναίκες γιατί είμαι ο 12ος πίθηκος. Εντάξει, οκ, δεν μπορώ να σου πω ότι με χαλάει, αλλά δεν τρελαίνομαι κιόλας, καταλάβεις. Γιατί σου λέω ποτέ δεν είχα πρόβλημα με αυτό το ζήτημα. Με εκνευρίζει όμως. Ναι, με εκνευρίζει γιατί έρχονται οι γυναίκες να μου μιλήσουν και δεν τους νοιάζει αν εγώ είμαι καλός άνθρωπος ή αν είμαι μαλάκας ή αν είμαι κολόπεδο ή αν είμαι γαμώ τα παιδιά ή αν είμαι πολύ ωραίος τύπος. Δεν τους ενδιαφέρει, τους ενδιαφέρει απλά ότι είμαι ο 12ος. Και να βάλω στο κρεβάτι μου μια τύπισσα η οποία δεν θέλει καν να ξέρει ποιος είμαι, το θεωρώ άσκοπο και εντελώς χαζό. Δηλαδή, δεν έχω ανάγκη από τέτοιες γυναίκες. Αν έρθει κάποιος να με γνωρίσει, να μου πει ότι ξέρεις τι, μου αρέσει η μουσική σου, γιατί πολλές φορές μπορεί να μην τους αρέσει καν η μουσική μου. Να μην ακούνε καν τη μουσική μου, απλά ξέρουν ότι είμαι γνωστός. Α, αυτός είναι γνωστός, ξέρω εγώ, πάω να του κολλήσω. Για μένα αυτές οι τύψεις είναι βδέλες, που απλά θέλουν να σου ρουφήξουν το αίμα. Και δεν μπορώ να καταλάβω καν τι θα κερδίσουν αν πάνε με έναν γνωστό ή με τον οποιονδήποτε, που εγώ στην τελική δεν είμαι και
ο τύπος ο διάσημος που θα σας προσφέρει και κάτι τόσο τρομερό. Απλά έτσι το βλέπουνε. Okay. Δεν μπορώ να καταλάβω τι θα κερδίσουνε. Ο εγωισμός τους μάλλον θα φουσκώσει λίγο παραπάνω, ότι καταφέρανε κάτι. Εμένα δεν έχει να μου χαρίσει κάτι. Παρ' όλα αυτά τις γυναίκες τις αγαπάω, δεν γίνεται. Είναι υπέροχα πλάσματα. Απλά είναι λίγο περίεργες. Θέλω να μου πεις κατά πόσο συμμετέχεις στην αισθητική και το κόνσεπτ των βίντεο κλιπ σου. Πόσο εμπλέκεσαι ενεργά στη δημιουργία. Σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Συνήθως, βασικά σχεδόν όλα μου τα βίντεο κλιπ είναι δικές μου ιδέες. Ναι. Είναι δικές μου ιδέες, τις οποίες τις μεταφέρω σε άλλους ανθρώπους και αυτοί οι άλλοι άνθρωποι μετά βλέπουν το όραμα που βλέπω και εγώ και μπορούμε να συνεργαστούμε για να βγει το αποτέλεσμα. Οπότε δεν συμμετέχω θα συμμετέχω και σε πράγματα που γνωρίζω, αλλά δεν είμαι γνώστης στο να κάνω την καλύτερη λήψη, καταλάβες, δεν είμαι σκηνοθέτης. Αλλά μπορώ να βοηθάω σε όλα, γιατί αν δεν πω εγώ την άποψή μου πάνω σε αυτό που κάνω, ποιος μπορεί να την πει καλύτερα από μένα και να εκφράσει καλύτερα από μένα αυτό που έχω να δώσω στον κόσμο, αυτό που θέλω να δώσω, να παρουσιάσω. Οπότε συμμετέχω στο μοντάζ, συμμετέχω στη σκηνοθεσία, συμμετέχω παντού. Ναι, σε όλα, γιατί είμαι της άποψης ότι αν θες να γίνει καλά η δουλειά σου πρέπει να είσαι εσύ. Πρέπει να βουτήξεις ο ίδιος τα χέρια σου μέσα στη βρωμιά, άμα θες να κάνεις τη βρώμικη δουλειά. Καταλαβες, δεν μπορείς να περιμένεις οι άλλοι να σου κάνουν το καλύτερο αποτέλεσμα και εσύ απλά να κάτσεις απ' έξω και να κοιτάζεις. Οπότε φροντίζω να συμμετέχω όσο μπορώ χωρίς να ενοχλώ, έτσι. Γιατί για πράγματα που δεν γνωρίζω δεν μπορώ να πω στον κάμεραμαν μην τραβάς αυτό το πλάνο ή στο σκηνοθέτη, καταλαβες. Γιατί ο άνθρωπος αυτή είναι η δουλειά του, γι' αυτό τον έχω εκεί πέρα. Έχω μάθει να συνεργάζομαι μαζί τους όμως και να βγάζουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Μελλοντικά σχέδια. Μελλοντικά σχέδια, να έχουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα, γιατί δεν υπάρχει κυριότερο πράγμα από αυτό. Και αφού βγήκε ο καινούριος δίσκος τώρα, έχουμε να κάνουμε αρκετά βίντεο κλιπ, έχουμε να κάνουμε αρκετές παρουσιάσεις δίσκου. Η μουσική δεν σταματάει ποτέ έτσι κι αλλιώς, εγώ θα συνεχίσω να γράφω, απλά γράφω για μένα πρώτα απ' όλα, για να μπορώ να είμαι εγώ καλά και να κοιμάμαι ήσυχος τα βράδια. Και συνεχίζουμε, όλα πάνε καλά. Θέλω να ακουστεί αρκετά ο καινούργιος δίσκος, γιατί πιστεύω και ότι ο κόσμος τον έχει νιώσει ήδη. Δηλαδή έχει 2 μέρες που βγήκε και ήδη πάρα πολλοί κόσμος έχει στείλει μηνύματα και μου έχουν πει ότι ξέρεις τι, μπράβο ρε φίλε, ήταν το επόμενο επίπεδο από αυτό που έκανες, ξέρω εγώ. Οπότε περιμένω το πώς θα κυλήσει ο δίσκος, πώς θα τον πάρει ο κόσμος και να τον βάλει στην καθημερινότητά του ο κόσμος, γιατί από ό,τι κατάλαβα το έχουν ανάγκη. Έχουν ανάγκη ένα στήριγμα στην καθημερινότητά τους. Αυτό. Υγεία να έχουμε και να μπορούμε να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Θέλεις έτσι για το κλείσιμο να μας πεις ένα κουπλέ, αγαπημένο σου κουπλέ από τον καινούριο δίσκο, από κομμάτι. Ναι, θα σου πω αυτό που σου είπα πριν. Θα σου πω ένα κουπλέ από το κομμάτι το οποίο λέγεται «Γίνε στήριγμα» και είναι το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Κλείνει με αυτόν τον τρόπο ο δίσκος. Λέει: «Κοίτα, βαρέθηκα να τριγυρίζω πίσω, να σκέφτομαι ποιο πρόβλημα πρέπει να πρωτολύσω. Γιατί για όλα αυτά που χάνω έχω άλλα τόσα να κερδίσω. Ούτε βήμα πίσω, τώρα επήγει το να επιζήσω. Έχω στήριγμα εσένα, έχει στήριγμα εμένα. Χιλιάδες καρδιές, μια πένα, μια φωνή γινάμε ένα. Τώρα είναι η ώρα να ξεδιπλωθεί το πλάνο μας. Την πόρα σαν η φόρα να μοιραστούμε το βάρος μας. Έλα, τι φοβάσαι ρε, μην αποτύχεις. Είναι θέμα θέλησης και προσπάθειας, όχι τύχης. Τίποτα δεν είναι εύκολο βλέποντας τα 30. Οι καταστάσεις στη ζωή από παιδί σε κάνουν άντρα. Τα βράδια πάλι δεν κοιμάμαι, τι να φταίει. Σου εύχομαι να μην δεις ποτέ τον πατέρα σου να κλαίει. Για καταραμένα χρήματα, γαμημένα χρέη. Συμβαίνει τώρα παντού τριγύρω μου, πως να είμαι ok. Γίνε στήριγμα λοιπόν. Θέλεις να μας πεις με ποιους συνεργάστηκες όσο ήσουν εδώ στην Κύπρο, ποιους θέλεις να ευχαριστήσεις? Βέβαια. Λοιπόν, ναι, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στους Basic Crew για όλη τη στήριξη και για όλη τη βοήθεια που είχαμε στο tour. Τη SARK που μας στήριξε αρκετά με τη διαφήμιση. Θέλω ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης και στους μαγαζάτορες που μας δώσανε τους χώρους τους για να μπορέσουμε να κάνουμε τα live, γιατί καλώς ή κακώς δεν μας δέχονται όλοι στα μαγαζιά τους. Και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά της Κύπρου
που ήρθαν και στηρίξανε αυτό που κάναμε και μας δώσανε την αγάπη τους. Τίποτα δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς όλους αυτούς. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά οι σχέσεις μας θα έχουν γίνει πιο δυνατές, πιστεύω, και την επόμενη φορά που θα έρθουμε για live στην Κύπρο θα είναι όλα ακόμα πιο οργανωμένα και πιο δυνατά σαν events, και ελπίζω οι ίδιοι άνθρωποι που μας στηρίξανε να είναι ακόμα εκεί και να μπορέσουμε να κάνουμε μεγαλύτερα πράγματα. Είμαι ο 12ος Πυθικός και βλέπετε είναι Now TV. Να είστε καλά. Peace. Ακριβώς, καλά κατάλαβες. Αυτό λέγεται χάρισμα. Ότι σκέφτομαι και νιώθω το εκφράζω. Αυτό είναι χάρισμα. Με γάμισες, σε ξεφτύλισα. Αυτό είναι ξεκαθάρισμα. 1+1 ίσον 2. Αυτό λέγεται άθροισμα. Τη γλίτωσες 2 φορές. Την τρίτη θα λες χάρισμα.